Γεια σας! Καλώς ήρθατε στον τόπο μου, καλώς ήρθατε στη Σάμο. Είμαι ο Ανδρέας Λαγός και σήμερα εδώ, από την αυλή του σπιτιού μου, θα σας φτιάξω ίσως την πιο παραδοσιακή συνταγή που μπορείτε να βρείτε στη Σάμο. Αυτή είναι η κατσικίσια πλάτη γεμιστή με ρύζι, σηκωταριά και μπόλικα μυρωδικά. Έχω στήσει εδώ στον πάγκο μου όλα τα υλικά και θα ξεκινήσω τη συνταγή δείχνοντάς σας πρώτα τη γέμιση. Για τη γέμιση θα χρειαστώ και ξεροκρεμμύδι και φρέσκο, τα οποία θα τα αχνίσω πρώτα σε λίγο νερό, έτσι ώστε να μαραθούν και να φύγει πολύ αψάδα από τα κρεμμύδια. Λοιπόν, ξεκινάω σε ένα βαθύ τηγάνι, θα το ζεστάνω πρώτα και θα προσθέσω μέσα μία κούπα νερό. Θα προσθέσω μέσα ξερό κρεμμύδι, μπόλικο φρέσκο κρεμμύδι και βεβαίως 2-3 σκελίδες σκόρδο. Αν βρεθείτε στη Σάμο, οπωσδήποτε θα πάρετε τα παραδοσιακά κρεμμύδια που έχει ο τόπος μου, είναι τα μακρουλοκρέμμυδα, τα οποία γίνονται στο χωριό Κουμέικα, στη δυτική πλευρά του νησιού, τα οποία είναι πάρα πολύ αφράτα και πολύ γλυκά κρεμμύδια. Θα προσθέσω και λίγο αλάτι. Το αλάτι θα βοηθήσει στο να μαραθούν πιο εύκολα και πιο γρήγορα τα κρεμμύδια. Μαζί με τα κρεμμύδια θα προσθέσω ένα κλωναράκι από θυμάρι φρέσκο, ένα ξύλο κανέλας, 2 δαφνόφυλλα απαραίτητα, 5-6 κόκκους μπαχάρι και θα βάλω και μπόλικο μπαχάρι τριμμένο στο τελείωμα της γέμισης. Το νερό έχει εξατμιστεί και θα προσθέσω τώρα μέσα ελαιόλαδο. Και στη συνέχεια θα προσθέσω τα έντερα, τα οποία έχουν πληθεί πάρα πολύ καλά. Τα έχω αχνίσει σε βραστό νερό με δαφνόφυλλα, σκόρδα και φέτες λεμονιού για 5-10 λεπτά. Τα έχω κρυώσει και μετά τα έχω ψιλοκόψει και κατά τον ίδιο τρόπο έχω κάνει και τη σηκωταριά, δηλαδή τα σηκωτάκια, το πνευμόνι και την καρδιά. 2-3 λεπτά θέλουμε για να γυαλίσει η σηκωταριά. Στην ουσία δεν θέλει πολύ μαγείρεμα, γιατί ήδη την έχουμε βράσει από πριν. Μια μικρή δική μου παραλλαγή για να γίνει πιο αρωματική και πιο λεμονάτη και πιο εύγευστη η γέμιση είναι ότι προσθέτω μέσα μια φλούδα από λεμόνι. Μόνο το κίτρινο μέρος της φλούδας. Επειδή αγαπώ το λεμόνι θα βάλω άλλη μία. Λοιπόν, θα προσθέσω τώρα μέσα και το ρύζι. Ωραία. Ένα καλό ανακάτεμα να γυαλίσει το ρύζι. Τέλεια. Και θα προσθέσω μέσα αλάτι, μπόλικο πιπέρι, η γέμιση αυτή θέλει μπόλικο πιπέρι, μην το τσιγκουνευτείτε. Θα προσθέσω μέσα πελτέ ντομάτας, μια κουταλιά της σούπας και τον υπόλοιπο πελτέ θα τον κρατήσουμε για να κάνουμε ένα ωραίο γλάσο με λίγο ελαιόλαδο και λίγο νερό, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε για να καλύψουμε την κατσικίσια πλάτη. Το ρύζι είναι έτοιμο, έχει γυαλίσει και αυτό που πάμε τώρα ίσα ίσα για να του δώσουμε υγρασία είναι μοσχάτο σαμιώτικο κρασί. Ένα ποτήρι. Ένα καλό ανακάτεμα και στην ουσία ένα λεπτάκι ίσα ίσα να απορροφηθεί το κρασί από το ρύζι. Και είναι έτοιμο. Οπότε κλείνω τη φωτιά και αυτό που θα βάλω στο τέλος είναι μπαχάρι, όσο σας δίνω στη συνταγή. Ένα κουταλάκι του γλυκού γεμάτο. Ένα καλό ανακάτεμα και τώρα θα προσθέσουμε μέσα τα αρωματικά. Εγώ κάνω ένα συνδυασμό από αρωματικά, οπότε χρησιμοποιώ μπόλικο μαϊντανό, μάραθο, άγριο μάραθο που αυτή την εποχή υπάρχει παντού στη Σάμο και βεβαίως δυόσμο. Και εδώ τα μυρωδικά τα βάζουμε τελευταία στιγμή στη γέμιση και προσπαθήστε μην τα ψιλοκόψετε πολύ, χοντροκομμένα. Και τώρα σημαντικό είναι πριν γεμίσουμε την κατσικίσια πλάτη να αφήσουμε τη γέμιση να κρυώσει καλά. Εφόσον κρυώσει καλά θα αφαιρέσουμε από τη γέμιση τις φλούδες του λεμονιού, το μπαχάρι, τα δαφνόφυλλα και το ξυλαράκι κανέλας. Πάμε λοιπόν τώρα να γεμίσουμε την κατσικίσια πλάτη. Αλλά το πιπερώνω καλά εσωτερικά αλλά και εξωτερικά. Και μπόλικο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Το παίρνει ο αέρας. Κάνω ένα ελαφρύ μασάζ σε όλη την επιφάνεια της πλάτης. Και πάμε τώρα να τη γεμίσουμε.
Και τώρα, είμαι μια σακοράφα και κλωστή που δεν καίγεται, είμαι οδοντογλυφίδες, εγώ χρησιμοποιώ οδοντογλυφίδες γιατί είναι πιο εύκολο και πιο πρακτικό. Θα κλείσουμε εδώ την τσέπη. Αυτό που πρέπει να κάνω τώρα είναι να καλύψουμε την πλάτη, την κατσικίσια, με ένα γλάσο απολιαστό πελτέ ντομάτας. Μια γενναία κουταλιά απολιαστό πελτέ, θα προσθέσω μέσα λίγο νερό, 2-3 κουταλιές της σούπας, 1-2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, λίγο αλάτι και λίγο πιπέρι. Ανακατεύω καλά να γίνει έτσι ένα ωραίο γλάσο, μια παχύρευστη σάλτσα και με αυτό θα λείψω όλη την επιφάνεια από την πλάτη. Δεν θέλει πολύ λεπτομέρεια γιατί από πάνω από αυτό το γλάσο της ντομάτας θα βάλω την μπόλια και από πάνω από την μπόλια, κάτι που κάνω εγώ το οποίο μου αρέσει γιατί γίνεται πάρα πολύ τραγανό και πάρα πολύ ωραίο, είναι πάνω από την μπόλια απλώνω αμπελόφυλλα. Έτοιμο. Πριν μπει στο φούρνο θα προσθέσω 2 ντομάτες κομμένες στα 4, τρεις-τέσσερις σκελίδες από σκόρδο με τα φλούδια, κρεμμυδάκια φρέσκα τα οποία θα τα βάλω κάτω από την πλάτη, στο θώρακα, για να δώσουν έξτρα γεύση και βεβαίως όλο αυτό θα κάτσει στις κλιματόβεργες. Θα δώσουν έξτρα γεύση και υγρασία στο φαγητό. Και μιας και έχω και λίγο λεμόνι, 2-3 φλούδες το λεμόνι. Θα σκεπάσουμε μια βρεγμένη λαδόκολλα. Καλύψω καλά όλη την επιφάνεια από το κατσικάκι. Πριν βάλουμε το κατσικάκι στο φούρνο θα βάλουμε 1 με 1,5 λίτρο νερό, μην το φοβηθείτε το νερό. Μπορείτε μέσα στο φούρνο να βάλετε και πατατούλες μικρές, ριγανάτες, λεμονάτες και να έχετε κι άλλο ένα συνοδευτικό. Και καλύπτω πολύ καλά την επιφάνεια με μπόλικο αλουμινόχαρτο. Αφήνουμε την κατσικίσια πλάτη να σιγομαγειρευτεί για 3 ώρες. Θέλει λίγο υπομονή, αλλά πραγματικά το αποτέλεσμα θα μας δικαιώσει. Έτοιμο και το κατσικάκι μας έχει σιγοψηθεί για 3 ώρες, έχει μελώσει. Πάω να κάνω τα αποκαλυπτήρια. Κοιτάξτε. Πάω να δούμε εδώ τι κρύβεται κάτω από τη λαδόκολλα. Έτοιμο. Το κατσικάκι μου έχει σιγοψηθεί, εδώ μας έχει ανοίξει και λίγο η πλάτη. Τα φύλλα που βάλαμε του αμπελιού έχουν δημιουργήσει μια έξτρα κρούστα πάνω από την πέτσα της πλάτης και πάμε τώρα να το σερβίρουμε. Προσγειώθηκε τέλεια. Είναι ένας εξαιρετικός συνδυασμός γιατί έχουμε το ρύζι με όλα αυτά τα αρώματα, τα σικοτάκια και βεβαίως το κρέας.